Γεια σας. Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα game από τον Νίκο και θα παίξουμε μια μαλακία που βρήκαμε στο free. Μαλακά. Fuck you! Μας πάσει τα νεύρα. Έλα τόσο. Μαλάκα, τόσο σκατοχέρις παίζει να είναι. Μα είδες. Γιατί δεν βάζει μέλι στα χέρια του να κολλάει μπάλα. Μα είδες. Αυτό πρέπει να κάνω. Έλα. Ή το γύφτο. Sorry που δεν παίζουμε Cat Mario. Θα παίξουμε στο άλλο παιχνίδι gameplay. Θα ανεβάσουμε μια φορά τη μέρα για να έχουμε έτσι ελεύθερο χρόνο για τα βίντεο, γιατί μερικές φορές δεν προλαβαίνουμε. Και λέμε ας ανεβάζουμε μια φορά τη μέρα για να έχετε να βλέπετε. Επίσης πήγαμε 10 συνδρομητές, ευχαριστώ πολύ. Ναι, αυτά. Ας εστιάσουμε τώρα στο παιχνίδι. Από ό,τι έχω καταλάβει, είναι ένα παιχνίδι που όσο ανεβαίνεις έπαθλα, δηλαδή πιο όσο ανεβαίνεις στους γύρους, τόσο πιο πολύ δυσκολεύει. Και οι παίκτες γίνονται και καλύτεροι. Αλλά εν τω μεταξύ υπάρχουν μερικοί παίκτες που είναι άχρηστοι και μερικοί άλλοι που είναι καλοί. Και από ό,τι έχω καταλάβει, ο καράφλας δεν είναι και τόσο καλός θα σου. Είδατε. Αλλά είναι ένας με μαλλιά πολύ καλός. Στο τέρμα είναι ο καράφλας πολύ καλός. Ας βούλιαξε το πάρουμε μαλάκα. Να π.χ. τώρα πιστεύω ότι θα γίνει καλύτερο το σου, βλέπετε. Πριν δεν έγινε. Αυτό είναι το θέμα. Μαλακότα! Όχι ρε μαλάκα. Δεν πειράζει. Το κάνουμε περίπου 15 με 10 λεπτά το βίντεο. Δεν ξέρω. Λοιπόν, θα το κάνουμε 6 λεπτά. Αλλά κάθε μέρα θα ανεβάζουμε και από ένα part με αυτό. Δηλαδή π.χ. εντάξει, σε 2 μέρες, την επόμενη μέρα θα ανεβάσουμε με το Cat Mario και μετά πάλι το part 2 που θα είναι άλλα 5 λεπτά. Για να έχουμε και εμείς χρόνο να κάνουμε και τα άλλα βίντεο. Έχουμε ήδη 3 βίντεο έτοιμα, 4. Ναι. Έχουμε ήδη 3-4 βίντεο έτοιμα. Αλλά δεν το έχουμε ανεβάσει. Γιατί δεν λέει τώρα. Δεν λέει και καλά. Δηλαδή να βάλεις 7 βίντεο τη μέρα. Δεν πάει έτσι στο YouTube. Αν θέλεις βάζεις, αν θέλεις δεν βάζεις. Πολύ απλό. Μία μέρα κάνουμε αυτά τα 3-4 βιντεάκια έτοιμα, αλλά δεν γίνεται να τα ανεβάσουμε τα κατάκα. Όπως ακριβώς λέει και ο φίλος μας ο Νίκος. Ας κάνουμε καμιά μαλακία για να γελάσετε. Σώστο ρε ανάπηρε! Μαλάκα βουλιάζει το πάτωμα ρε. Λες και είχε άλλο ένα γήπεδο κάτω. Fuck you! Το πίστο. Μαλάκα θα το σώσω Δεν γίνεται να χάσουμε την Κώστα Ρίκα. Βασικά είδα ένα βίντεο, όχι ο Νίκος, είδα ένα βίντεο με το 2J που έπαιζε το Cluster Track και μου αρέσει πολύ αυτό το παιχνίδι και πιστεύω ότι μετά το Cat Mario και μετά το τέτοιο θα είναι αυτό το Cluster Track το gameplay μας. Ναι, σας λέμε και το πρόγραμμα εντωμεταξύ. Αυτό πρέπει να λέμε το πρόγραμμα για να μην κάνετε ούτε unsubscribe ούτε dislike γιατί καλά δεν ανεβάζουμε ή ανεβάζουμε συχνά. Ναι, αυτό είναι. Έλα, fuck! Μαλακά! Φάκι. Πόσο παστάρτος παίζει να είναι. Και μπορεί να κάνουμε τώρα 2-3 βιντεάκια έτοιμα, αλλά δεν θα τα ανεβάσουμε. Πιάσου τώρα πάσταρδο. Δεν θα τα ανεβάσουμε αυτά τα βιντεάκια, θα τα κρατήσουμε για άλλες μέρες. Το είπαμε, Νίκο. Γιατί δεν πέφτει ρε. Μπορεί να παίξουμε και Clash of Clans. What the fuck. Ναι. Clash of Clans.
αφού παίζουμε ήδη. Fuck. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κάντε ένα like και το κυριότερο κάντε ένα subscribe παρακαλώ. Βοηθάει να ανεβάζουμε και πιο συχνά ακόμα βίντεο. Αυτά. Bye.